Οι Ευρωπαίοι Έλληνες πολίτες που πεινάνε τύχους, εμένα το όλο αυτό. Κάνω μαθήματα, ρε. Ομιλώ και εγώ γράφω. Εγώ γράφω για όλη την Ελλάδα, για όλη την Ελλάδα. Φωνασκώ. Αφού κλείνει το στόμα, φωνασκώ. Και εγώ γράφω. Εγώ δεν γράφω. Λοιπόν, όταν γράφω εγώ, σβήνει η πλανήτης Γη. Μας κάνεις εσύ τώρα κουμάντο να πούμε. Να μην γράψω εγώ, να γράψεις εσύ. Υπάλληλε. Υπάλληλε τραμπούκαινα. Τα γενώσιμα ήταν η αιτία που χάλασε φαρμακευτική αγωγή του Κουσιάδα. Φασίσατε το χωριό είναι μέσα. Φασίσατε το χωριό ξαδερφός είναι. Τα γενώσιμα ήταν η αιτία να χαλάσει η φαρμακευτική αγωγή του Κουσιάδα. Ο καθηγητής έχει ακούσει.